Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα VR βίντεο. Σήμερα παίζουμε το Pizza Master VR. Έχουμε δει στο κανάλι παιχνίδια που έχεις μια πιτσαρία ή φτιάχνεις πίτσες, αλλά κανένα από αυτά τα παιχνίδια δεν ήταν σε VR, οπότε ήρθε η ώρα να πάμε να το δούμε σε VR. Είμαι εδώ πέρα στο μενού, στην κυριολεξία είμαι εδώ πέρα, είμαι σε ένα κλειστό δωμάτιο το οποίο είναι το μενού. Έχει single player και multiplayer. Άμα ήταν κάποιος άλλος εδώ, θα μπορούσε ο ένας να φτιάχνει πίτσα στο VR και ο άλλος να είναι σερβιτόρος και να τις δίνει. Αλλά έχουμε lockdown στο μέλλον ίσως, όπως και να έχει. Προς το παρόν θα παίξω μόνος μου. Λοιπόν, είμαι εδώ πέρα στο μαγαζί και έρχεται μία. Δεν έχουμε πουθενά. Είμαστε επί COVID, έτσι. Δεν έχουμε καν τραπεζάκια. Είσαι πολύ τσαντισμένη, πες μου τι θες. Θέλω μία με ντομάτα και τυρί. Εντάξει, μπορείς να ηρεμήσεις λίγο, εντάξει, παίρνουμε αυτό. Το κάνουμε λίγο έτσι. Είναι πολύ εύκολο να φτιάξεις. Θέλεις τυρί, ντομάτα, τυρί θες και είναι πανέτοιμη. Το κοιτάει λες και δεν έχει. Έτσι φτιάχνει την πίτσα λέει. Πρέπει να έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Δεν το πιστεύω. Δηλαδή κάνεις τη ζύμη. Ναι, αδερφέ, μισό λεπτάκι. Α, και εσύ λίγο βιάζεσαι. Μισό λεπτάκι θα κάψουμε την πίτσα. Παιδιά, μακάρι να μπορούσατε να το μυρίσετε και εγώ μαζί σας, γιατί δεν το μυρίζω, αλλά δεν πειράζει. Ορίστε η πίτσα. Λοιπόν, θες και εσύ μόνο σάλτσα. Έχουμε τόσα υλικά εδώ, δεν ψινόμαστε. Με κοιτάει με αυτό το βλέμμα τον. Εντάξει, ό,τι θες αγόρι μου, θα τη φτιάξω εγώ όπως θες. Μη με κοιτάς μόνο έτσι, μπράβο. Λοιπόν, βάζουμε αυτό, αυτό. Πετάμε την πίτσα εδώ. Εσύ, διπλό κρεμμύδι θες. Α, δεν είστε μαζί, να φανταστώ. Δεν είναι ραντεβού αυτό. Πολύ καλά. Δεν θα πω εγώ. Γενικά στη ζωή είσαι μόνη, να φανταστώ έτσι. Διπλό κρεμμύδι είναι πολύ θαραλέο. Λοιπόν, αυτό εδώ θεωρητικά είναι κρεμμύδι. Βάλε. Α, διπλό κρεμμύδι είναι δύο κομμάτια. Νόμιζα ήταν. Δεν. Να φανταστώ δεν θα την πάρει έτσι. Δεν. Παιδιά, αυτό δεν συμβαίνει συχνά, να ξέρετε. Αυτό εδώ. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς συνέβη. Το βάλουμε εδώ κάτω. Λοιπόν, είπαμε θες κρεμμύδι. Πού πήγε η πίτσα που φτιάχνα. Δεν την προλαβαίνουμε αυτή. Συγγνώμη. Δεν είμαι. Τώρα το άνοιξα το μαγαζί, παιδιά. Και εσείς τα θέλετε γρήγορα. Λοιπόν, ντομάτα, κρεμμύδι, τυρί. Μ' αρέσει που είναι ένα. Λοιπόν, Δεσποινής, συγγνώμη, δεν σας πρόλαβα. Και το κλείσαμε το μαγαζί. Ίσως να πρέπει να μιλάω λιγότερο, να παίζω περισσότερο. Γιατί ο πρώτος έρχεται πάντα τσαντισμένος. Λοιπόν, δεν μπορείς να φανταστείς τι μου συνέβη σήμερα. Κάνουμε μια πίτσα να τα ξεχάσω όλα. Θες ντομάτα τυρί, έγινε αδερφέ. Και μετά έρχεται και είναι χαρούμενος εδώ, χαλαρώνει. Πολύ ωραία μυρωδιά. Είναι από τις μυρωδιές, μάλλον της πίτσας, παιδιά. Λοιπόν, βάζουμε αυτά εδώ, βάζεις αυτό εδώ. Για παίζουμε κανένα νέο. Πώς πάνε οι δουλειές, τι κάνεις, με τι ασχολείσαι. Εντάξει, δεν πειράζει, θα μιλήσουμε, δεν πειράζει, εδώ σε να φας πίτσα, ορίστε. Ναι, θες εδώ μπρος. Α, δεν συνέβαλα σε πιάτο, βρε αγόρι μου. Έχεις δίκιο, ορίστε, έλα. Έλα, την έφαγε γκλάνκ. Ωραία. Άλλη μία μαργαρίτα για την κυρία. Η κυρία δεν έχει ξαναδεί, μάλλον, πιτσαρία γενικά. Έτσι είναι πολύ αποσβολωμένη. Α, έτσι είναι. Όχι, κάτσε, γιατί θα την κάψω. Περίμενε. Μου έχεις πιάσει την κουβέντα, παρά λίγο να ξεχαστώ. Λοιπόν, διπλό κρεμμύδι είσαι εσύ. Και ντομάτα. Παιδιά, αυτό εδώ το πράγμα. Δεν είναι πίτσα αυτό, παιδί μου, που τρως. Αυτό εδώ θες να φάσεις. Εντάξει, εγώ θα σου πω όχι. Τι να σου πω. Εσύ τι θες. Εσύ βάζεις και τυρί τουλάχιστον. Τσέκαρε τι τρώει αυτός. Το βλέπεις τι είναι αυτό. Δεν τρώγεται αυτό το πράγμα. Στο λέω απλά. Το έφαγε. Ούτε εγώ μπορώ να το καταλάβω, παιδί μου. Να είναι καλά ο άνθρωπος δηλαδή, αλλά αυτό το πράγμα δεν τρώγεται. Λοιπόν, τριπλό κρεμμυδάκι εδώ. Θες ντομάτα τυρί. Έτοιμος. Το τριπλό κρεμμύδι είναι λίγο θαραλέα επιλογή, αλλά εσύ τουλάχιστον βάζεις και τυρί. Ο άλλος δεν ήθελε καν τυρί στην πίτσα. Δηλαδή αυτό δεν είναι πίτσα, παιδί μου. Ναι, και εγώ τι θα γίνω, κλέφτης θα γίνω, υποτίθεται έχουμε και μια μαεστρία, έλα. Τελευταίος ήσουν νομίζω για σήμερα. Και συν 50, λέει πάρα πολύ χαρούμενος. Να βάλω και κάτι να πιω για μένα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, θα υποθέσω ότι είναι πορτοκαλάδα, δεν ξέρω τι είναι, τέλος πάντων. Λίγο τρομακτικό είναι όπως γίνεται εκεί, πορτοκαλί. Αυτό είναι το δεύτερο level. Πάμε στο επόμενο παρόλα αυτά. Level 3, εν τω μεταξύ βλέπω ότι έχω κι άλλα. Και έρχεται μια κυρία πάλι τσαντισμένη. Τι έχει συμβεί, πείτε μου ρε παιδιά. Εν τω μεταξύ το έχω υψώσει πολύ αυτό, δεν σας βλέπω σε λίγο. Σε λίγο θα είμαστε έτσι, θα κάνουμε μυτάκια. Θες μόνο τυρί εσύ. Τι σκατά ρε παιδιά να πούμε μόνο τυρί. Παιδιά, γενικά έχετε καταλάβει, είναι τύπου ντομάτα τυρί και από εκεί αρχίζουμε και βάζουμε. Δεν τρώτε πίτσα εσείς, τρώτε κάτι άλλο. Αυτό είναι τυρόπιτα. Εντάξει, έλα. Ό,τι θέλει είναι. Το έφαγε κατευθείαν. Και κουτούλησε. Συν 100, μπράβο, και κουτούλησε και πρόσεχε εκεί γενικά. Εν τω μεταξύ, ο Πάγκος θα είναι εδώ, δεν μπορώ να το πω παραπάνω να κρυφτώ. Μπορούμε να είμαι έτσι βέβαια. Έλα κι εσύ. Τι έχει γίνει σήμερα με το μόνο τυρί. Εν τω μεταξύ είναι η ίδια, έτσι πήγε, την έφαγε και λέει. Καλή ήταν να πάρω άλλη μία και έρχεται και παίρνει κι άλλη, τέλος πάντων. Α, τώρα εδώ το έχουμε πάει αλλού, ε. Περίμενε λίγο γιατί εσύ εδώ πέρα δεν είναι πίτσα αυτό που θα σου κάνω. Αυτό είναι επιστήμη, εντάξει. Λοιπόν, θες ένα, δύο κρεμμύδια, τέλος. Τρία μαντάρια. Εν τω μεταξύ, δεν μπορώ να καταλάβω αυτό το τρία μανιτάρια, αλλά τέλος πάντων. Ή ρίχνουμε μανιτάρια ή δεν ρίχνουμε. Πες διπλή ποσότητα, δεν σου βάλω τρία μανιτάρια. Τι να πω κι εγώ, αν πληρώνει ο πελάτης, παιδιά, δεν. Εσύ θες 5 ελιές, 5 μανιτάρια και τυρί. Οκ. Λοιπόν,
5 ελιές. Αυτό δεν είναι ελιά, παιδιά. Σαν παξιμάδι είναι. Τέλος πάντων, 5 ελιές, 5 μανιτάρια και τυρί. Έτοιμο. Το πετάω το τυρί εντωμεταξύ, λες και είμαι σε γάμο και πετάω ρύζι. Τι ωραία που μυρίζει η ελιά. Παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω εντωμεταξύ. Και πάλι δεν έχει βάλει ντομάτα αυτό το πράγμα. Μη έφυγε. Δεν το πιστεύω ότι έφυγε. Δεν το πρόλαβα. Τι θα το κάνω αυτό το πράγμα. Το πέρασα το level, αλλά αυτό το πράγμα εγώ τώρα δεν το κάνω, ρε παιδιά. Να έλεγα να ήταν έστω μαργαρίτα να τη φάω, μην πάει χαμένη. Να την τυνάξω, τι να κάνω, ρε παιδιά. Να φύγει η ελιά και το μανιτάρι, μπα και. Και να τη δώσω σε κάποιον άνθρωπο να τη φάει. Είναι ντροπή αυτή η πίτσα. Δηλαδή και κάποιο να έχει ανάγκη, θα σου πει αδερφέ, εντάξει, έχω ανάγκη, όχι τόση. Δεν φάω πίτσα τυρί, ελιά, μανιτάρι. Λοιπόν, δεν πειράζει, θα την κάνω frisbee. Πάμε επόμενο. Τι γίνεται, παιδιά, πετά. Το είδες αυτό που συνέβη. Έχεις καθόλου αγιασμό πάνω σου, γιατί έχω σκιαχτεί αυτή τη στιγμή. Πετάχτηκε, παιδί μου, αυτό που κόβω τις πίτσες στον αέρα μόνο του. Καλά, έχεις έρθει εδώ για πίτσα, δεν σε νοιάζουν, βέβαια. Τα προβλήματά μου δεν νοιάζουν κανέναν εμένα. Βέβαια, εδώ με έχετε μόνο για τις πίτσες να φτιάχνω. Τέλος πάντων, δεν πήρε το μαχαίρι τουλάχιστον που πήγε, είναι ακόμα πάνω. Υπάρχει περίπτωση να πέσει με φόρα πάνω μου να μεταμαχίσει. Να κοπώ στα δύο. Και να κοπώ στα δύο, εσύ έτσι θα. Πού είναι η πίτσα μου, ναι, σωστά. Έλα, έχει μείνει και ένα μανιτάρι εδώ από χθες. Θα μείνει εκεί για πάντα. Ορίστε, ωστόσο, άνθρωπος. Έλα, αδερφέ μου, πού ήσουν εσύ τόσο καιρό, κόλλα. Δεν θέλεις, έχουμε και COVID, έχεις δίκιο. Λοιπόν, μπέικονάκι, ένα. Θα στη φτιάξω και ωραία εσένα, να ξέρεις. Τρία μπέικονάκια θες, μανιταράκι, ένα στο κέντρο για το καλό. Ίσα ίσα για τη γεύση, σε ξέρω, παιδί μου, εσύ. Βέβαια, σωστός εδώ πέρα. Αυτό. Μάλλον είναι σαλάμι εκεί που βλέπω, όπως και να έχει. Λοιπόν, λίγο τώρα τα ανεβαίνει ο ρυθμός εδώ πέρα στην κουζίνα. Θέλουμε σαλάμι. Απ' να το κόψω σαλάμι. Έχουμε δει κάποιο μαχαίρι. Παιδιά, μισό λεπτά γιατί καίγεται η πίτσα του κυρίου. Ορίστε, αδερφέ μου, εσύ είσαι έτοιμο. Α, έχουμε κάνει ουρά τώρα. Παιδιά, έχω χάσει το μαχαίρι μου. Μισό λεπτάκι. Πού έχει πάει το άτιμο. Κάποιον πέτυχα και νευρίασαν όλοι και είναι σε φάση δεν είναι δυνατόν να μας πετάει σαλάμι αυτός ο τύπος. Τι να κάνω, παιδιά, να κόψω σαλάμι λες και είμαι στο Karate Kid. Είχα στο μαχαίρι μου, τι να κάνω τώρα εγώ, ρε παιδιά. Και παίζει και αυτή η μουσική, ας πούμε, λες και χάσαμε κανέναν. Εντάξει, χάσαμε το level. Δεν πέθανε κανείς. Θα πέθανε να έτρωγε την άλλη την πίτσα με τις 5 ελιές και τα 5 μανιτάρια. Αυτό ναι, οκ, πάσο. Λοιπόν, πάμε restart, θα μου δώσει μαχαίρι. Ω. Παιδιά, τι γίνεται με το μαχαίρι μου, αλήθεια. Μισό λεπτό, τι γίνεται, από πού πέφτουν αυτά. Μη μου ζητήσει σαλάμι. Δεν έχω να το κόψω, αδερφέ μου, αυτό. Να το. Το πήρα! Κάπου ήταν εδώ μέσα. Το πιάσε το μεταξύ με ένα γυμνό χέρι. Πρέπει να έχω κόψει δάχτυλα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, δεν ξέρω ακριβώς τι παίζει με αυτό το μαχαίρι. Κάπου είχε μπαγκάρι. Αλλά εσύ θες όλα τα σφάζω, όλα τα μαχαίρια. Τρία κομματάκια τέτοια θες. Αυτό τι είναι, ρε παιδιά. Θα ψηθεί αρχικά αυτό. Θα το φας ομό. Δεν με νοιάξε το μεταξύ τότε. Θαραλέως. Το πήρα με το χέρι το κρέας και το κόψα στο χέρι μου. Λέω. Αν κόψω δάχτυλα δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ ο φίλος θέλει 4 μανιτάρι. Εδώ έτοιμη αυτή. Παίρνεις. Φεύγεις ντομάτα. Λοιπόν, τώρα παιδιά δυσκολεύει λίγο. Τώρα είναι στα πιο σοβαρά. Θες σαλαμάκι, δύο θες. Κάτσε λίγο. Γιατί είναι ζωντανά. Μπορώ να τα κόβω και από πάνω, Χαμός. Δύο, περίμενε αυτό έχει γίνει. Περίμενε λίγο. Πάρ το δόλο εσύ, έτοιμος. Ντομάτα, τέτοιο. Μπαίνει μέσα αυτό. Επόμενος, πάμε λίγο παιδιά. Θες και 16 δευτερόλεπτα. Πού να σε προλάβω εσένα. Λοιπόν, τι σκατά θες κρεμμύδι. Έτοιμος εσύ. Παιδιά, okay, είχε πλάκα στην αρχή όσο ήμουν χαλαρός. Τώρα δεν έχει τόση πλάκα. Αυτό θες. Όχι, θες απ' τ' άλλο. Το κόβω που να είναι το μεταξύ, ρε. Δεν τους νοιάζει. Καμία υγιεινή στο μαγαζί. Είναι έχω ένα πάγκο. Εδώ το κόβω. Έρχονται εδώ, φτύνουνε πάνω, ξέρω εγώ, ακουμπάνε. Η άλλη το κουτούλησε πριν, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω τι μπορεί να είχε κάνει με το κούτελό της. Θες και κρεμμύδι εσύ, Σου βάλω εγώ από πάνω. Α, έχει ήδη κρεμμύδι. Τα είχα βάλει από πριν. Ήταν κρυμμένο, δεν το είχα δει. Ήταν πίσω από το κρέας. Πάρε. Ευχαριστώ. Πολύ άγχος όμως η δουλειά, Το περάσαμε παρόλα αυτά το level. Λίγο να εξαποστάσω μόνο. Λίγο να εξαποστάσω. Έχω γίνει εντωμεταξύ εδώ πέρα. Έχει ένα μανιτάρι εδώ. Εντάξει, αυτό εδώ είναι στον αέρα. Το οποίο μανιτάρι ήταν στον αέρα, το ρίξα. Δεν φτάνω, παιδιά, να το πιάσω. Αλήθεια. Προσπαθώ εδώ, το βλέπετε το χέρι. Έχω δώσει πολύ πίεση. Δεν τα καταφέρω να φάω αυτό. Δεν το τρομώ με το σαλαμάκι, Και πάμε τώρα στο level 5. Είμαι πανέτοιμος να μου. Δεν είμαι πλέον πανέτοιμος, παιδιά. Έχω χάσει το μαχαίρι μου. Μπορείς να περιμένεις μισό λεπτάκι. Μου δίνεται μεταξύ και 70 δευτερόλεπτα. Είναι σε φάση πάρε το χρόνο σου. Ναι, έχω βάλει 4 ελιές. Θα πάρεις το χρόνο σου γιατί πρέπει να κάνουμε και μια διαφωνία. Βρε καλέ μου άνθρωπε, οι ελιές δεν πάνε εκεί 4 με αυτά που μου έχεις βάλει. Και το κρεμμύδι και γιατί τι σκατά. Τέλος πάντων, πάμε ένα restart. Μαχαίρι έχω. Λοιπόν, έχω το μαχαίρι. Αλλά το μαχαίρι. Σταμάτα. Από κάνα τηλεμάρκετινγκ θα το έχω πάρει αυτό που θα λέει το έξυπνο μαχαίρι και αποφασίζει μόνο του. Θέλει πάνω να κόψει το σαλάμι. Πες μου. Ωραία, εσύ είσαι λίγο πιο normal. Δεν ξέρω ποια η φάση με τα κρεμμύδια, αλλά ναι. Και θες
Και τρία από αυτό εδώ. Δες τι ωραίο που είναι. Μπράβο. Αυτό έχει φύγει λίγο έξω από την πίτσα. Δεν πειράζει. Το έχω παρατήσει. Δεν μεταξύ το κρέας εδώ. Έτσι δεν με νοιάζει τίποτα πλέον. Λοιπόν, πάρε εσύ, είσαι έτοιμος. Η άλλη έχει έρθει τυρί κρεμμύδι. Τι σκατά πίτσα είναι αυτή. Παιδιά, ντρέπομαι που σας σερβίρω αυτά τα πράγματα δηλαδή. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν σας προλαβαίνω βέβαια εδώ πέρα. Έχει γίνει χαμούλης. Πάρε. Συν 100. Χαμός. Τρία αστέρια θα φύγει αυτό, παιδιά. Τυρί κρεμμύδι. Ντροπή της πίτσας, παιδιά. Δεν. Λοιπόν, αυτό που θα φας τώρα. Μην το πεις παρά έξω ότι το πήρες από εδώ. Ναι, μην με κοιτάς έτσι αποσβολωμένη. Εγώ είμαι αποσβολωμένος με αυτό το πράγμα που τρως. Τι έγινε, τις έβαλα λάθος. Τις είχα βάλει δύο κρεμμύδια. Τι είχε πάει, τι θες, εσύ θες μια special, εντάξει. Σωστός. Μερακλής ο άνθρωπος, μπράβο. Λοιπόν, θες τρία. Όχι, δεν θες τέτοιο. Θες δύο μανιτάρια. Αυτό ήθελα να μπει μόνο του με στην πίτσα. Συγγνώμη λίγο. Συγγνώμη, δεν είναι για σένα τώρα αυτό. Λοιπόν, τρία κρεμμύδια. Και δύο μπεκονάκια θες. Εντάξει, ωραίος. Ορίστε, αδερφέ μου. Θες ένα μπεκονάκι, τέσσερα μανιτάρια. Την πετάμε μέσα. Τελευταίο για σήμερα, ξέρεις. Με ξεθεώρησατε σήμερα, έτσι. Μετά από σένα κλείνω, πάω σπίτι. Να πάρουμε μια. Να έρχεται κι άλλη όμως. Όχι, έρχεται. Έχετε κλείσει, κύριε. Έχουμε κλείσει. Μην μπαίνεις μέσα. Δεν την νοιάζει καθόλου. Ναι, μια πίτσα θέλω. Δεν θα πάρει πολύ ώρα. Καλά. Λέγε. Τι δεν θα πάρει πολύ ώρα, καλή μου. Μια πίτσα με ό,τι έχει στο μαγαζί. Από όλα πίτσα έχω 10 υλικά. Βάλ τα μέσα και τα 10. Τέλος πάντων, λοιπόν, τρία μπέικον θες εσύ. Θες ένα κομμάτι τέτοιο. Το έκοψα με τα χέρια αυτό, παιδιά. Μήπως δεν θέλω τελικά το μαχαίρι αυτό το τέτοιο. Τέλος πάντων, τέσσερα σαλάμι. Πάει. Δύο ελιές και δύο κρεμμύδια. Τα έχουμε βάλει όλα, λοιπόν. Αν την έχω κάνει και σωστή, θαύμα θα είναι να ξέρεις με αυτά τα πράγματα. Εδώ μου έχεις πει τα πάντα. Μη σου τύχει, παιδιά, είναι αυτό το πράγμα. Δεν σου λένε απλά βάλε μου ελιές, κρεμμύδι. Σου λένε δύο ελιές, δύο κρεμμύδι, τέσσερα σαλάμι. Άσε με τώρα. Πάρε. Πρέπει να αλλάξει αυτό. Συν 50 παρόλα αυτά. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Ξεθεώθηκα, αλλά τουλάχιστον πήραμε 3 στα 3. Πάμε να δούμε άλλο ένα. Έριξα και μία στο σαλάμι. Πάμε να δούμε άλλο ένα. Παφ, και έφυγε το σαλάμι. Κάτσε μαχαίρι ήρεμα. Ήρεμα. Πού πήγε το μαχαίρι. Να το, εδώ είναι. Περίμενα να σε ελευθερώσω. Εδώ είσαι. Τι θέλει. Τι είναι αυτό. Θες τέτοιο. Ωραία. Τα πετάω και τα δύο. Τέτοιο. Και αυτό είναι πάγος. Και ένα παγάκι. Έλα. Τρία παγάκια πράσινο. Τι είναι αυτές οι ιδέες που πίνε. Τι είναι αυτό. Ρόφημα φιστίκι. Ποιος το πίνει αυτό το πράγμα. Το πέταξε το μεταξύ παραλίγο να χυθεί. Μπράβο. Εσύ θες πίτσα τώρα. Να το παιδιά, βλέπεις τώρα όταν ανοίγουμε την επιχείρηση, δυσκολεύει το πράγμα. Έλα εδώ εσύ. Ωραία, ξέρεις κάτι. Πλέον νομίζω έχω συνηθίσει τις πίτσες οι οποίες έχουν μέσα κρεμμύδι ή κάτι άλλο περίεργο. Δεν θα κάνω κανένα σχόλιο. Εντάξει, ας περιορέξιος που λένε κολοκυθόπιτα. Δεν θα πω εγώ όχι, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, το bacon τώρα, τέλος πάντων, έχει βάλει το bacon που είναι ο θεός, ας πούμε, εκεί πέρα της πίτσας και βάζει μέσα και ελιά. Δηλαδή. Ή βάλε μόνο ελιά να καταλάβω ότι είσαι περίεργη. Μου βάζεις και μπέικον να μου δίνεις ελπίδες ότι κάτι είναι φυσιολογικό εκεί πέρα. Πώς είχε, το έχω καρφώσει αυτό το μπέικον, να ξέρεις. Δεν είναι. Φρέσκο είναι. Σίγουρα. Μόνο εδώ το κάνουμε αυτό. Είναι διακόσμηση. Είναι καρφωμένο το μπέικον στην πίτσα και μπορεί να την κάνεις και καταπέλτη άμα θες. Πάρε. Εντάξει, τουλάχιστον σήμερα δεν γίνεται χαμός από πελάτες να φάμε παγάκι. Δεν τρώγονται. Επίσης δεν λιώνει. Δεν ξέρω τι κατά παγάκι είναι αυτό. Νευρίασε επειδή της πέταξε ένα παγάκι και έφυγε. Και με αυτό που έκανα τώρα έχω μείνει με την πίτσα στο χέρι, έτσι. Το μετανιώνω, δεν πειράζει. Το έχουμε ξαναρχίσει παρόλα αυτά τώρα. Δεν έχω πετάξει κανένα πελάτη κάτι σήμερα. Ήμουν πάρα πολύ καλός. Εκεί είμαι έτοιμος να του ρίξω αυτού αυτό. Αλλά άστον τώρα να φύγει, δεν πειράζει. Αυτός πήγαινε λίγο έτσι πάνω στον τοίχο, δεν ξέρω ποια η φάση. Είχε κλειδώσει κάπου. Όπως και να έρχεται η τύπησα τώρα. Αυτή είχε φάει το παγάκι, ίσως. Έρχεται λίγο νευριασμένη. Ελπίζω να μην ξαναγίνει. Μου αρέσει το μαγαζί σου, θα σας ξαναπροτιμήσω. Εντάξει. Ό,τι είπαμε, ψωμί και αλάτι, ναι. Πάρε. Ουοπ. Καλό. Μπορεί να χύθηκε το μισό στον αέρα, αλλά εντάξει, είναι καλό, ευχαριστημένη. Τι έγινε σήμερα, να δουλειές. Άλλες φορές δεν σας προλαβαίνω. Έχετε κάνει ουρά εδώ πέρα 4 άτομα. Έχει κάποιον άλλον εδώ να έρθει. Να τι έρχεται. Και έρχονται όλοι φουριόζοι, είναι λες και έχουν διάλειμμα από τη δουλειά, ρε παιδιά. Είναι, 10 λεπτά έχω, 10 λεπτά έχω. Βάλε μου αυτό το πράσινο, δεν ξέρω τι σκατά είναι. Λοιπόν, εσύ θες πίτσα παρόλα αυτά. Οπότε μην ανησυχείς. Θα γίνουν όλα πολύ γρήγορα. Πάει αυτό. Εσύ μου έχεις έρθει εδώ, θες τα πάντα. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάρε αυτό το καφέ που ανάθεμα να ξέρω τι είναι. 1, 2, 3, 4. Πάρε αυτό. Η πίτσα αυτή είναι έτοιμη. Πάρε στην πίτσα. Πάμε εδώ. Θες ένα τέτοιο, το έχω έτοιμο κομμένο. Τέσσερα μανιτάρια. Τρία μπέικον. Ντομάτα τυρί και είσαι έτοιμος. Να ψηθεί μόνο, ναι.
Δεν θέλει πολύ. Και εσύ έχεις έρθει με τα πάντα. Παναθέμά σας τώρα, τελευταίοι πελάτες τώρα. Με βρήκατε. Τέλος πάντων. Πάνω στο κλείσιμο είμαι τώρα, καταλαβες. Αναδουλειά όλη τη μέρα και μου έχουν έρθει μαζεμένοι. Πάρε εσύ αυτό. Φέρε, τελευταία πίτσα λογικά είναι για τη μέρα. Λοιπόν, θες κρέας. Πάει αυτό. Λοιπόν, έτοιμη και η δικιά σου. Ψήνεται και κλείνουμε μετά. Έρχεται κι άλλος. Δεν κλείνουμε μετά. Τι να κάνεις, άμα έχεις πελατεία, παιδιά, τι να κάνουμε. Κάπως πρέπει να βγάλουμε τα προστοζήν. Έλα. Πάρε αυτή την αηδία τη ροζ. Καλά, αυτό δεν πρέπει να πίνεται. Είναι από αυτές τις γρανίτες που νομίζω ότι είναι φράουλα, μόνο φράουλα δεν είναι. Παίρνεις φράουλα. Και θες και μια πίτσα εσύ. Με κοιτάει και αυτός λίγο περίεργα, γιατί τα πιάνω όλα με τα χέρια. Τα έχω πλύνει πριν, βέβαια. Δεν είναι. Και την πίτσα εδώ, πραπ. Ακολουθούμε όλους τους κανόνες υγιεινής εδώ πέρα. Όλους. Για δοκιμάζω μέχρι και. Πολύ καλή την πέτυχα. Πάρε. 3/3 αστέρια. Αυτό πήγε καταπληκτικά. Μπράβο, ένα καλά, σε ευχαριστώ. Ήσουν ο καλύτερος πελάτης. Και το περάσαμε και αυτό το level και νομίζω θα αφήσω το παιχνίδι κάπου εδώ. Αυτό είναι το Pizza Master VR. Θα βγάλω τώρα εγώ το VR. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, αυτό είναι το Pizza Master VR. Νομίζω ότι έδωσα γύρω στα 7 ευρώ. Και για 7 ευρώ φαίνεται αρκετά συμπαθητικό. Όπως είπα και στην αρχή, έχει και multiplayer. Οπότε, άμα έρθει κάποιος εδώ, μπορεί να το δούμε και multiplayer. Με ένα παίχτη στο VR και ένα στο PC να κάνει το σερβιτόρο. Ένας να μαγειρεύει έναν σερβίδι δηλαδή. Αλλά πότε θα γίνει αυτό δεν ξέρω. Όπως και να έχει, εδώ πέρα τριγύρω μου θα εμφανιστούν άλλα βίντεο. Οπότε, αν θέλετε, τα κλικάρτε, πηγαίνετε, τα βλέπετε. Κάτω στην περιγραφή θα έχω link για το παιχνίδι και διάφορα links που πάνε σε δικά μου social media. Οπότε πηγαίνετε να τσεκάρετε και εκεί πέρα. Επίσης, κάθε Δευτέρα εδώ πέρα στο κανάλι μου στο YouTube 6 ώρα κάνω live stream, οπότε μπορείτε να έρθετε να τα λέμε. Και αυτά τα λέμε σε επόμενο βίντεο ή live stream. Αντίο σας.